Για 5 χρόνια και εσείς θα με φάτε στην μάπα, θέλετε δεν θέλετε, και εγώ. Και εσείς θα προτιμούσατε να έχετε έναν δήμαρχο που να το ξύνει και να το ξύνετε κι εσείς. Όλοι μας δηλαδή, άμα μπορούμε να το ξύνουμε, θα το προτιμούσαμε, και εγώ θα ήθελα να μπορούσα να έχω επιλέξει. Δεν έχω τίποτα με κανέναν, ό,τι και να ψήφισε, ό,τι και να έγινε, με όποιον και να είναι και ό,τι και να έχει γίνει. Δεν έχω, με εργαζόμενους δεν έχω ποτέ καμία αντιπαλότητα. Πρέπει να είστε πάντα ευγενείς, πολύ ευγενείς. Και ο μουρλός να έρθει ή μια παρανοϊκιά που λέει οι πίπες, θα την αντιμετωπίσουμε κανονικά, σαν, δηλαδή με σεβασμό. Και να μην είναι αυτό το πράγμα. Φύγε από εδώ, έχω δουλειά, μια τσίχλα στο τηλέφωνο. Μπορεί να σας φαίνεται αυτό λίγο υπερβολικό και λίγο ίσως μαλακία, αλλά ξέρετε πόσο σημαντικό γινόταν και μια ψηρολιστία, ενώ στις υπηρεσίες του Δήμου. Αυτό όπως σήμερα σταματάει, όπως καταλαβαίνετε. Ο καθένας κλέβει ό,τι νερό θέλει, το σβήνει για ψηφοδηρικούς λόγους ή προεκλογικούς λόγους, ό,τι και να χρωστάει, και ο Δήμος θα χρωστάει στην ΕΙΔΑ. Δηλαδή, με λίγα λόγια, είναι ένα τεράστιο μπουρδέλο, χωρίς καμία οργάνωση. Μάλλον, μπουρδέλο δεν είναι. Τα μπουρδέλα έχουν τάξη. Εδώ πέρα δεν υπάρχει ούτε τάξη. Ακατάστατο μπουρδέλο. Η αρχή θα γίνει με τα οικονομικά. Εγώ δεν είμαι κανένα παιδάκι αυγό ημέρας να μπω σε μια περιπέτεια που δεν ξέρω τι μου γίνεται και το ανακαλύψω 1η Σεπτεμβρίου. Δηλαδή, δεν είναι δυνατόν στο Δημαρχείο να δουλεύουν 2 και οι άλλοι 12 να είναι οι 5 στο καφενείο και οι άλλοι στο Γρηγόρι. Εγώ κρίνομαι τώρα στα γεράματα από όλη την Ελλάδα. Επειδή γουστάρω. Από τρέλα, ρε παιδάκι μου, τα γεράματα παθαίνεις πλατσιές. Εγώ όλο το καλοκαίρι έτρεχα τα Σαββατοκύριακα σαν το τρελό και έβρισκα διάφορους επώνυμους από όλο τον πλανήτη, που το μισό Χόλιγουντ ήταν στην Ελλάδα, στα νησιά, και είναι όλοι πρόθυμοι να βοηθήσουν. Όλοι. Εσύ από εσάς συναντάτε κόσμο, είστε σε θέσεις που βλέπουν κόσμο κτλ. Εννοείται ότι πρέπει να είναι λουσμένοι, πλημμένοι, να μην βρωμάνε και να μην από μόνοι τους να έχουμε όλοι σαν μια ομοιογένεια, ώστε όταν έρχεται ο πολίτης ή ο δημότης ή ο τουρίστας να εξυπηρετηθεί, μην βλέπει το τσίρκο Μεντράνο που βάζει κάθε μία ότι κουκουλό της έρθει στο κεφάλι. Είναι από πρέπει να είμαστε καθαροί, να μην βρωμάμε και να έχουμε και μια ομοιογένεια, ειδικά αυτοί που έρχονται, γιατί είναι η εικόνα του Δήμου. Εντάξει, πάνω κάτω εγώ σας τα είπα. Νομίζω ότι το πιάσατε το υπονοούμενο. Ο Ηλίας Ψινάκης ζήτησε από τους υπαλλήλους να τον Εγώ είμαι μάνατζερ, δεν είμαι δήμαρχος. Θα με λέτε Ηλία. Το δήμαρχε σε αυτές τις καταστάσεις δεν είναι κομπλιμέντο, θα το θέσω κομψά. Η πρεμιέρα Ψινάκη στο Δημαρχιακό Θόκο ενέπνευσε και ένα πολίτη, ο οποίος, φορώντας χλαμίδα και κλαδιά έλια στο κεφάλι, υποσχέθηκε να ξεκινήσει μαραθώνιο μέχρι τη Σπάρτη για να τιμήσει τον νέο δήμαρχο. Απόκριες, άνοιξε το τριώδιο. Όχι, κύριε Δημάρχε, να έχετε κατσά ηρωνία.